Πάμε στα ζώδια που λέτε ότι ταιριάζω, ξεκινώντας με το Λέοντα. Ποιος είπε ότι ταιριάζω με Λέοντα? Παιδιά, είναι τόσο μαλακισμένο αυτό το ζώδιο. Νομίζει, έχει την ιδέα ότι είναι ηγέτης, ρε πούστη μου. Νομίζει ότι έχει ηγετικές ικανότητες και το μόνο που θέλει είναι απλά την προσοχή. Μου σπάτε τα νεύρα. Βγαίνετε εκεί, λες και σαν τις τεράστιες γάτες, γλύφετε τα αρχίδια σας, γλύφεστε, έτσι περπατάτε και έτσι συμπεριφέρεστε, έτσι, ότι έχω γοητεία, το βλέπω και θέλω να ξεράσω. Με την κορώνα στο κεφάλι, εγώ είμαι βασιλιάς. Προσκυνήστε με, και αν δεν τους το κάνεις, δεν προσκυνείς και δεν τους αποδεχτείς και δεν τους δώσεις και φήμες και αυτά, το πρώτο είναι παθαίνουν μια κατάθλιψη και μετά γίνονται χειρότεροι εχθροί σου. Συν ότι όταν είναι σε ηγετική θέση δεν σκέφτονται καθόλου τους άλλους. Όχι, καθόλου. Δεν τους ενδιαφέρει, μόνο την πάρτι τους σκέφτονται. Δηλαδή μόνο το ότι αυτό θα με αποδεχτείς, ρε παιδί μου. Συν βάζει μαλακισμένες αποστολές, δεν ξέρει, δεν έχει ιδέες δικές του. Και όταν του δίνουν οι άλλοι, τις παρουσιάζει να είναι δικές του. Κρατάει και τα εύσημα για τον εαυτό του και εντάξει είμαστε. Εντάξει, εγώ τα έκανα όλα, ενώ η δουλειά έχει ρεχτεί από τους από κάτω. Δεν έχει από αυτό να είναι αυτός τι είναι. Τι είναι, τίποτα, σκατά έκανε. Δεν είστε ηγέτες. Δεν είστε ηγέτες, τώρα μη λέμε. Ηγέτης είναι αυτός που πρώτα απ' όλα εμπνέει και δεύτερον εξασφαλίζει στα μέλη της ομάδας του αυτά που χρειάζονται για να πετύχουν και δεν τους κάνει τη ζωή δύσκολη. Έχουν ναι τέτοιες τάσεις. Τους αρέσει να κάνουν τη ζωή σας δύσκολη. Τη βρίσκουνε. Γιατί θέλουνε να τους έχεις ανάγκη, έτσι θέλουν να έχουν τον έλεγχο. Όπως και ο καρκίνος, όπως και ο κρυός, έτσι και ο Λέοντας θέλουν να τους έχεις ανάγκη. Κάθε λίγο και λιγάκι να πηγαίνεις να τον ερωτάς. Μην είσαι ανεξάρτητη, δεν θέλουμε, δεν μας αρέσει. Και γι' αυτό σου κάνει τη ζωή δύσκολη, για να μην τα βγάζεις πέρα. Και όταν τα βγάζεις πέρα θυμώνουνε μαζί σου. Και σε θάβουν αυτοί, με την κουτσομπολιά. Άλλες κατινάρες. Θα σου κάνει τη ζωή δύσκολη για να μην τα βγάζεις πέρα και να πηγαίνεις συνέχεια και να του λες: έλα, βοήθαμε. Δεν μπορώ χωρίς τη βοήθειά σου. Εσύ ο Θεός μου, σε ευχαριστώ που με βοηθάς. Συν ότι παίζει και το ματάκι τους, Μπορεί να είστε παντρεμένοι και το ματάκι σας να παίζει ακόμα. Είστε ιδιαστικότατοι όσο το κάνετε αυτό, οι παντρεμένοι. Δεν ταιριάζουμε καθόλου. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος που ηγείστε. Δεν ξέρετε να ακολουθείτε. Αλλά θέλω να πω κάτι άλλο και να μην τους αδικώ. Είναι από τα ζώδια που τους ενδιαφέρει τι γνώμη έχουν το τέρι τους στο θέμα, στο κρεβάτι. Δηλαδή μπορεί να είσαι στο κρεβάτι και θα σου κάνει τα πάντα. Όχι για να σε ικανοποιήσει, όχι, γιατί θέλει να πάρει τα εύσημα. Να πάρει το εύσημα ότι είναι καλός εραστής, καταλάβατε. Γι' αυτό και θα κάνει τα πάντα στο κρεβάτι, σου κάνει τα πάντα στο κρεβάτι για να σε ικανοποιήσει. Και να του πει στο τέλος: α, μωρό μου, τι άντρα κλάσεις εσύ, να πούμε. Πω, ήταν υπέροχα. Άσχετα δεν ξέρουν να το κάνουν. Δεν παίζει ρόλο. Θα κάνει τα πάντα μόνο και μόνο για να έχει τον τίτλο, ρε παιδί μου. Τι να κάνουμε, αυτοεκτίμηση zero. Άμα δουν ότι το τέρι τους δεν είναι ικανοποιημένο, συναχωριούνται οι μαλάκες πάρα πολύ. Παθαίνουν κατάθλιψη. Δεν σας κάνω πλάκα. Δώσ' του εύσημα, ρε παιδί μου, δώσ' του εύσημα. Να μην έχει κατάθλιψη. Δεν τον θέλεις να είναι με κατάθλιψη, γίνεται καταστροφικός. Ενώ οι σκορπιοί είναι χέστηκα. Άμα δεν σ' αρέσει αυτό που σου δίνω, άντε γάμισου. Ναι, οι σκορπιοί σαν άντρες και οι γυναίκες, το λέω τώρα από μένα, ναι. Δεν θα πάμε στο κρεβάτι και θα κάνουμε αυτά που θέλει ο παρτενέρ μας για να πάρουμε τον τίτλο. Δεν έχουμε τέτοια ανάγκη. Και το άλλο είναι ότι δεν χρειάζεται ο παρτενέρ μας να μας πει τι θέλει. Ξέρουμε ακριβώς τι έχετε ανάγκη. Μάλιστα, κάποιες φορές νομίζετε ότι ξέρετε τι θέλετε, αλλά όταν σας το δίνουμε εμείς έτσι όπως σας το δίνουμε, καταλαβαίνετε ότι ξέρετε τι είχατε ανάγκη και δεν το γνωρίζατε. Αυτά που ζητάγατε ήταν σκουπίδια. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η κατάρα μου σαν ζώδιο, ρε παιδιά. Πραγματικά, σε όσους έχω συναντήσει, άντρες, πάντα, ρε παιδί μου, εγώ δίνω περισσότερα. Δηλαδή με έχει κουράσει αυτό το πράγμα. Έρχεστε με τα ψυχολογικά σας και τα προβλήματά σας και τα στάνταρ σας, τα ηλίθια. Ηλίθια στάνταρ που τα έχετε βάλει επειδή έχετε ανασφάλειες τεράστιες. Δεν τα έχετε βάλει για κάποιο άλλο λόγο. Έχετε ανασφάλειες τεράστιες. Κάποια πατσαβούρα ή πατσαβούρες ή πατσαβούριδες με ότι πλέξατε σας πληγώσαν όταν ήσασταν μικροί, σε νεαρή ηλικία και σε μεγάλη. Και έχετε
κολλήματα. Πάμε λοιπόν στους τοξότες, γλυκύτατοι άντρες, δεν μπορώ να πω. Πολύ ρομαντικοί. Όταν σας ερωτευτούν είστε μόνο εσείς. Τελείωσε, δεν υπάρχει κάτι άλλο, fuck it man. Αλλά πολύ κλάμα ρε πούστη μου. Πολύ κλάμα, δηλαδή. Πολύ κλάψα, fuck. Θα σου κάνει ένα δράμα γαμισέτα στον έρωτα. Είναι και, ξέρετε, manipulators. Ναι, το κάνουνε επίτηδες κάποια φορά. Θύματα, το παίζουνε θύματα. Κοίτα τι μου έκανε, δεν με θέλει. Πάνε και κλαίγονται ρε στους φίλους τους. Λέμε να τη φιλήσω, κοίτα τι μου έκανε. Και μετά έρχονται όλοι οι φίλοι του και σου λένε γιατί δεν του κάθεσαι μωρή. Fuck it man, fuck it. Είχα γνωρίσει έναν από αυτούς και επειδή κατάλαβα τι μαλάκας ήτανε, του είπα ότι δεν μπορούμε να είμαστε μαζί γιατί είναι άλλοι παράγοντες στη μέση και το έριξα σε κάποιον άλλον. Και τι έκανε ρε παιδιά, αυτός ο κάποιος άλλος είχε μία επιχείρηση και πήγε και την έκαψε. Fuck it man, τι ήθελα και το είπα, πήγε και του το έκαψε. Δεν το πιστέψετε, αλλά είναι έτσι, τόσο πολύ μαλάκες είναι. Μην μπείτε εμπόδιο στον έρωτά τους, την πουτσίσατε. Είναι ζώδιο της φωτιάς, τι περιμένει. Ιχθύς. Τα καλά που είναι ότι με καταλαβαίνουν εμένα σαν ζώδιο. Μπορούν να δείξουν και κατανόηση, απίστευτη κατανόηση και εμπάθεια. Είναι πολύ καλοί εραστές στο κρεβάτι, με την έννοια ότι δεν θα δεις και πολύ πάθος, αυτό που θα δεις το πάθος το τρελό με τον κρυό. Θα πάρει το χρόνο του. Ξέρεις, ο κρυός βάζει φωτιά στο κρεβάτι σου, τα γαμάει όλα, τελείωσε. Βάλε και το σκορπιό μαζί και τελειώσαμε. Έχει ανατιναχτεί όλο το. Με τον Ιχθύ είναι... Όχι ότι δεν μπορούν να βάλουν πάθος, θα παίξει πολύ τα προκατακτικά παιχνίδια. Έχει πολύ προκατακτικό παιχνίδι μέσα. Σας είπα, αυτούς που έχω συναντήσει. Αυτοί οι άντρες που έχω συναντήσει. Δεν ξέρω εσείς τι έχετε συναντήσει ρε παιδιά. Και θα το πάνε αργά. Άμα θέλεις, αν το πούμε περιληπτικά, άμα θέλεις μασάζ στο εδίο σου, θα πας με έναν Ιχθύ. Δεν ξέρω πώς το κάνετε εσείς Ιχθύς, κάνετε μασάζ. Δεν είναι ούτε πολύ γρήγορο, σαν του κρυού, πάρ' το μοριάρωστη, αλλά ούτε και πάρα πολύ αργό, αλλά ούτε και στη μέση. Είστε πιο κάτω της μέσης, στο πόσο αργά το κάνετε. Είναι όλο ρε παιδί μου, όλα τα τυχώματα του εδίου, θα μασάζ. Μασάζ. Αυτό. Ένα αρνητικό που έχουν οι Ιχθύς είναι ότι η σχέση γίνεται βαρετή. Δεν ξέρω γιατί. Νομίζω ότι επειδή έχουμε πάρα πολλά κοινά, δεν υπάρχει εξέλιξη στη σχέση μας. Δεν υπάρχει ένα λίγο challenge, ρε παιδί μου, κάποια πρόκληση για να εξελιχθούμε. Μόλις μπούμε μαζί και γίνουμε ζευγάρι, μπαίνουμε στη ροζ τη φούσκα μας και δεν υπάρχει τίποτα απ' έξω. Και αυτό δεν εξελίσσει τη σχέση. Καταλήγει σε κάτι βαρετό για μένα. Μετά το άλλο που δεν μ' αρέσει είναι ότι στο θέμα του φλερτ, ρε παιδιά, έλα βάλε λίγο αυτοπεποίθηση. Είναι πολύ ντροπαλή. Δηλαδή θα πάρει πολύ χρόνο ρε παιδί μου για να έρθει να σου μιλήσει. Τι να του δείξει στο βυζίτι, να θα κάτσει εκεί και θα το σκέφτεται. Στη φαντασία του πρώτα θα το παίξει και μπορεί και αν έρθει. Πρέπει εγώ να κάνω την πρώτη κίνηση. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και πάλι και όταν την κάνω, κάθεται, τον βλέπεις ότι είναι μέσα στο κεφάλι του. Ρε φιλέ, βγες λίγο από το κεφάλι σου να επικοινωνήσουμε και μετά θα μπω κι εγώ στο δικό σου, μην ανησυχείς. Βγες λίγο να επικοινωνήσουμε, να κάνουμε αυτή την πρώτη επαφή. Είναι λιγάκι εγωιστικό αυτό που κάνετε, σκεφτείτε το λίγο. Είναι και ευαίσθητοι, έτσι, μην τους πληγώσετε κι αυτούς. Θα στο κρατάει. Το κρατάνε και το θυμούνται. Πόσο πολύ τους πλήγωσες. Και φυσικά συμφεροντολόγοι. Δεν είναι άτομα που θα πάρουν ρίσκα. Δεν είναι άτομο που θα πει: ξέρω, εγώ έχω ερωτευτεί με αυτή την κοπέλα, θα ταξιδέψω μέχρι την άλλη άκρη του κόσμου για να πάω να την βρω. Θα διαλέξουν πάντα την ασφάλεια. Οι Ιχθύς μπορούν να με καταλάβουν και μπορούν να καταλάβουν γενικά τους ανθρώπους. Γιατί, ξέρετε γιατί? Γιατί μιμούνται τα συναισθήματά σας, παιδιά. Και ευχαριστώ πολύ για την φίλη μου που το είπε αυτό και μου είπε, την παρατήρησε σε μία από τις προηγούμενες σχέσεις της, ότι οι Ιχθύς έχουν την ικανότητα να σε καταλαβαίνουν συναισθηματικά, να βλέπουν ποια είναι τα συναισθήματά σου, γιατί αυτοί είναι τελείως άδειοι, παιδιά, όταν τους συναντάτε. Είναι σαν άγραφο χαρτί, ένα canvas, και βλέπει τα δικά σου συναισθήματα και τα ντύνεται ρε εσύ, έτσι ώστε να σε μιμηθεί, όχι στις κινήσεις σου, στα συναισθήματά σου και να τον αποδεχτείς. Γι' αυτό και λες, πω τι φοβερή κατανόηση μου δείχνει.
Και γι' αυτό λέω ότι βαριέμαι τη σχέση μαζί τους και δεν υπάρχει ανάπτυξη, γιατί αυτός δεν έχει δικιά του προσωπικότητα. Δεν έχει δικό του συναισθηματικό κόσμο. Πρέπει να το μιμηθεί από μένα. Ναι. Και γι' αυτό βαριέμαι. Βγάζει νόημα. Και γι' αυτό και είναι ντροπαλή στην αρχή και δεν σε κυνηγάνε. Δεν είναι ότι είναι ντροπαλή. Είναι επειδή θέλουν να γίνουν αποδεκτοί. Χρειάζεται να πάρουν πληροφορίες για να γίνουν χαμελέοντας. Αυτό το χρονικό διάστημα για να σε μάθει και να γίνει χαμελέοντας δεν θα παίρνει δικιά του πρωτοβουλία. Απλά θα σε παρατηρεί μέχρι να σε μάθει. Μέχρι να αισθανθεί. Δεν του παίρνει πολύ χρόνο να αισθανθεί τα συναισθήματά σου. Και θα σου δώσει αυτό ακριβώς που του δίνεις. Έτσι παίζουν.